Χιόνια στο καμπάναριο, πέθανε όλο το χωριό, γιατί τα ξωτικά βάλανε φωτιά. Η γυναίκα του Άι Βασίλη στο τζακούζι με πιπίνια, και ο Ρούντολφ παίρνει μάτι κρυμμένο στα συντρίμμια. Ο Άι Βασίλης πίνει ουίσκια και το έριξε στο τζόγο, μα τη τύχη του τη βρίζει για το γάμο του και μόνο. Χιόνια στο καμπάναριο, πέθανε όλο το χωριό, γιατί τα ξωτικά βάλανε φωτιά. Κάηκαν οι κουραμπιέδες μέχρι και οι μεντεσέδες, και ο σάκος με τα δώρα είναι όλα στάχτη τώρα. Στη καλύβα του Τιμπές έχουν σκάσει στριπτιζές που ήτανε καλά παιδιά και πληρώνονται αδρά. Από τα πολλά λιπαντικά γλίστρησαν τα ξωτικά, κατευθείαν μες στο τζάκι και λαμπάδια σε κυπάχνη. Χιόνια στο καμπάναριο, πέθανε όλο το χωριό, γιατί τα ξωτικά βάλανε φωτιά. Κάηκαν οι κουραμπιέδες μέχρι και οι μεντεσέδες, και ο σάκος με τα δώρα είναι όλα στάχτη τώρα. Στο καμπάναριο, πέθανε όλο το χωριό, γιατί τα ξωτικά βάλανε φωτιά. Κάηκαν οι κουραμπιέδες μέχρι και οι μεντεσέδες, και ο σάκος με τα δώρα είναι όλα στάχτη τώρα. Τα πιο καυτά Χριστούγεννα, σκέτη πυρκαγιά, πάρτι με ούζα εύχομαι αυτή την πρωτοχρονιά.